Γεια σας αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στο κανάλι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα. Σήμερα σας έχω τα καλύτερα γιοβαλάκια αυγολέμονο με όλα τα μυστικά που κάνουν πραγματικά τη διαφορά. Είναι ότι πρέπει για αυτή την εποχή ένα ζεστό φαγάκι για όλη την οικογένεια. Θα σας τα πω τόσο αναλυτικά που σίγουρα θα τα πετύχετε. Δείτε αναλυτικά το βίντεο, σας έχω πολλά tips που θα σας βοηθήσουν. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μικρό τηγανάκι προσθέτουμε 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, βάζουμε στη φωτιά ένα μεγάλο ή 2 μέτρια κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 2 μεγάλες σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες ή στον τρίφτη. Αρχικά προσθέτουμε μόνο το κρεμμύδι. Προσοχή γιατί το σκόρδο θα το προσθέσουμε αργότερα. Θα αφήσουμε να μαλακώσει το κρεμμύδι και να γλυκάνει, ώσπου πάρει ένα ελαφρώς χρυσαφί χρώμα. Δεν θα πάρει πολύ, περίπου 2 με 3 λεπτάκια. Όπως βλέπετε και στο βίντεο είναι έτοιμο. Τώρα προσθέτουμε το πολτοποιημένο σκόρδο. Από τη στιγμή που προσθέτουμε το σκόρδο θα αφήσουμε μόνο για 30 δευτερόλεπτα. Δεν θα χρειαστεί παραπάνω, μόνο μέχρι να γλυκάνει η μυρωδιά του σκόρδου. Κάντε αυτό που σας λέω και θα φάτε γιοβαλάκια λουκούμι. Αν τα δοκιμάσετε θα δείτε τη διαφορά. Είναι έτοιμα, απομακρύνουμε από τη φωτιά, ρίχνουμε σε ένα πιάτο και απλώνουμε καλά για να κρυώσει. Αφήνουμε στην άκρη για περίπου 5 λεπτάκια. Θα χρειαστούμε 120 γραμμάρια ρύζι καρολίνα ή γλασέ, περίπου 4 με 5 κουταλιές της σούπας ή μισό φλιτζάνι των 200 ml. Πλένουμε σε τρεχούμενο νερό και αφήνουμε λίγο να στραγγίξει. Με το ίδιο φλιτζάνι των 200 ml προσθέτουμε 200 ml νερό. Θα το κάνουμε στο ίδιο τηγάνι όπου καραμελώσαμε το κρεμμύδι και το σκόρδο. Βάζουμε στη φωτιά μέχρι να πάρει βράση. Αφού πάρει βράση προσθέτουμε το ρύζι, μισό κουταλάκι γλυκού αλάτι και ένα κουτάλι σούπας λάδι. Ανακατεύουμε καλά, βάζουμε το καπάκι, κλείνουμε το καπάκι και αφήνουμε να βράσει σε μέτρια φωτιά μέχρι να πιει όλο το νερό. Σε ένα μπολ προσθέτουμε 700 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσιο. Πολύ σημαντικό είναι να πείτε στο χασάπι σας να σας το περάσει 2 φορές. Γιατί αν το περάσει μόνο μία φορά από τον πολτοποιητή υπάρχει περίπτωση να σας ανοίξουν τα κεφτεδάκια. Βασικά τις περισσότερες φορές 2 φορές το περνάνε, αλλά να του πείτε για να είστε σίγουροι. Προσθέτουμε ένα αυγό, το καραμελωμένο κρεμμύδι και σκόρδο, 3 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη, ένα κουτάλι σούπας κοφτό, όχι πολύ γεμάτο, αλεύρι, είναι για όλες τις χρήσεις. 2 κουταλάκια γλυκού αλάτι, κοφτά, όχι πολύ γεμάτα μυτερά. Γενικά σε όλη τη συνταγή το αλάτι θα το προσέξετε και μόνοι σας. Το 1 τρίτο από ματσάκι μαϊντανό ψιλοκομμένο. Δεν προσθέτω άνηθο ή δυόσμο γιατί έτσι αρέσει στα παιδιά μου. Εσείς μπορείτε να προσθέσετε τα μυρωδικά που σας αρέσουν. Προσθέτουμε το μισό από το ρύζι που βράσαμε, το οποίο δεν πρέπει να καίει. Μπορεί να είναι ζεστό αλλά να μην καίει πολύ. Αφήστε το 5 λεπτάκια σε θερμοκρασία δωματίου και θα είναι εντάξει. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να γίνει ένα ομογενές μείγμα. Και αυτό ήταν η ζύμη για τους κεφτέδες, είναι έτοιμη. Θα χρειαστούμε ένα μπολ, ταψάκι, στρογγυλό ή τετράγωνο, ό,τι σας βολεύει. Καλύπτουμε τον πάτο με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, περίπου 3-4 κουταλιές της σούπας. Θα πλάσετε τα κεφτεδάκια στο μέγεθος που σας αρέσει. Εγώ τα έχω κάνει λίγο μεγάλα, περίπου στο μέγεθος ενός καρυδιού. Όπως σας είπα, μπορείτε να τα κάνετε πιο μικρά, ειδικά αν έχετε μικρά παιδάκια, θα αρέσουν περισσότερο πιο μικρά. Βασικά για τα παιδιά μου τα φτιάχνω λίγο μικρά, αλλά όταν έχω καλεσμένους τα φτιάχνω λίγο μεγαλύτερα για να τραβάνε την προσοχή. Σήμερα, μιας και έχω εσάς καλεσμένους αγαπημένοι μου φίλοι, τα έφτιαξα έτσι. Ελπίζω να σας αρέσουν. Αφού πλάσαμε τα κεφτεδάκια, κουνήσαμε όπως το βίντεο για να κυλήσουν τα κεφτεδάκια και να πάει το αλεύρι παντού. Παίρνουμε ένα-ένα τα κεφτεδάκια για να αφαιρέσουμε το περιττό αλεύρι. Πετάμε γρήγορα μια στο ένα μια στο άλλο χέρι για να πέσει το περιττό αλεύρι, όπως βλέπετε και στο βίντεο. Και στο τέλος καλοσχηματίζουμε. Έτσι συνεχίζουμε με όλα τα κεφτεδάκια μέχρι να τελειώσουμε. Όπως βλέπετε είναι έτοιμα, εγώ τα έχω βάλει σε ένα πιάτο. Βέβαια εσείς για σιγουριά μην τυχόν και βγάλουν υγρασία και κολλήσουν. Μπορείτε να τα απλώσετε ένα-ένα σε σειρά σε μια λαδόκολλα. Είναι καλύτερα για εσάς που δεν το έχετε πολύ με τη μαγειρική. Σε μια κατσαρόλα προσθέτουμε 20 γραμμάρια βούτυρο, 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Βάζουμε στη φωτιά μέχρι να ζεσταθεί και να λιώσει το βούτυρο. Θα προσθέσουμε ένα κουτάλι σούπας αλεύρι,
Ανακατεύουμε συνεχώς σε μέτρια φωτιά, θα ψήσετε με προσοχή μέχρι να πάρει ένα ελαφρύ χρώμα και θα έχει μια υπέροχη μυρωδιά ψημένο αλεύρι. Εκτός αυτού η γεύση θα είναι τόσο μοναδική. Με προσοχή θα έχετε κοντά το νερό γιατί το αλεύρι καίγεται πολύ γρήγορα. Για αυτές τις δοσολογίες θα προσθέσετε 1 λίτρο και 800 ml νερό. Επίσης προσθέτουμε και το μισό από το ρύζι που αφήσαμε στην άκρη. Πολύ σημαντικό είναι το νερό να είναι τόσο όσο βλέπετε στο βίντεο. Δεν θέλω να ανησυχείτε καθόλου γιατί τα γιουβαλάκια θα βγουν δεμένα όσο πρέπει. Δεν θα σας βγουν πολύ πηχτά αν ακολουθήσετε τα βήματά μου. Θα σας βγουν όπως εμένα στο βίντεο. Φρέσκο πιπέρι, αρχικά 1 κουταλάκι γλυκού αλάτι και αργότερα πρόσθεσα και άλλο δοκιμάζοντάς το. Το ίδιο θα κάνετε και εσείς, θα δοκιμάσετε και θα προσθέσετε αλάτι ανάλογα με τις γεύσεις σας. Βάζουμε τα κεφτεδάκια σε ένα σουρωτήρι για να μην καούμε και μόλις το νερό πάρει βράση ανακατεύουμε καλά με ένα σύρμα και προσθέτουμε σιγά σιγά τους κεφτέδες. Με προσοχή για να μην χαλάσουν, έτσι σιγά σιγά. Από τη στιγμή που προσθέσαμε τα κεφτεδάκια, με μέγιστο στο 9 θα το βάλετε στο 7. Πρέπει να είναι μέτρια φωτιά, όχι δυνατή, γιατί σε πολύ δυνατή φωτιά τα γιουβαλάκια ανοίγουν. Αφού ανακατέψαμε με πολύ προσοχή, μισοκλίνουμε το καπάκι με πολύ προσοχή να είστε κοντά γιατί θα αφρίσει. Θα χρειαστούμε έναν κρόκο αυγού, χυμό από μισό λεμόνι, αν είναι μικρό λεμόνι μπορείτε να βάλετε και ένα ολόκληρο. Τραγγίζουμε για να μην πέσουν τα σποράκια. 2 κουταλιές σούπας γιαούρτι ή 1 κουταλιά σούπας γιαούρτι στραγγιστό. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε από τα 2. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Αφήνουμε στην άκρη μέχρι να γίνουν τα γιουβαλάκια μας. Εδώ που βλέπετε στο βίντεο είμαστε μετά από 15 λεπτάκια. Κατά τη διάρκεια που βράζει, τους αφρούς που είναι γύρω-γύρω θα τους βάλετε στη μέση. Με αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε και στο βίντεο, με μια κουτάλα. Δεν αφαιρούμε με τίποτα τον αφρό, σιγά σιγά θα δείτε ότι θα εξαφανιστεί. Ξανάβαλα το καπάκι και έβρασα για ακόμα 5 λεπτάκια. Συνολικά θα χρειαστείτε 20, το πολύ 25 λεπτά βράσιμο. Το φαγητό μας είναι πανέτοιμο, αφαιρούμε από τη φωτιά. Όχι μόνο κλείνουμε τη φωτιά, αφαιρούμε εντελώς από το μάτι. Τώρα θα ανακατέψουμε με τη σάλτσα αυγολέμονο. Θα χρειαστεί πολύ προσοχή και ακολουθήστε με όπως στο βίντεο. Θα προσθέσετε σιγά σιγά με μια κουτάλα από το ζεστό ζουμί, ανακατεύοντας συνεχώς με ένα σύρμα. Θα ρίξουμε στο αυγολέμονο για να εξισορροπήσουμε τη θερμοκρασία στο αυγό. Έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν θα κόψει η σάλτσα μας. Μην ανησυχείτε καθόλου, το αυγό έχει ψηθεί με αυτόν τον τρόπο. Τώρα σιγά σιγά προσθέτουμε το ζουμί πάλι στην κατσαρόλα. Θα ανακατέψετε μόνο έτσι όπως βλέπετε στο βίντεο. Αν δείτε ότι τα γιουβαλάκια σας εξωτερικά είναι πολύ μαλακά, μπορείτε να μην βάλετε καθόλου κουτάλι μέσα. Ρίξτε από πάνω με προσοχή, απλώστε καλά το αυγολέμονο, πιάστε από τα χερούλια την κατσαρόλα και ανακατέψτε κουνώντας την. Ελπίζω να με καταλάβατε. Και το αποτέλεσμα μιλάει από μόνο του. Τα καλύτερα γιουβαλάκια που λιώνουν στο στόμα. Και εδώ αγαπητοί φίλοι και φίλες τελειώσαμε και τη σημερινή μας συνταγή. Αν σας άρεσε, για να βοηθήσετε στην προσπάθειά μου μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like. Επίσης με βοηθάτε πολύ κοινοποιώντας αυτό το βίντεο με τους φίλους σας. Καλή επιτυχία και καλή απόλαυση σε όσους δοκιμάσουν. Να είστε όλοι καλά, μαζί τα λέμε στην επόμενη συνταγή.